Και γεια σας μάγκες, σήμερα από ό,τι καταλάβατε και από το τίτλο θα δείξω πώς να βάζετε intro στα βίντεά σας και πώς να κατεβάσετε εφαρμογή για intro. Για αρχή πρέπει να μπείτε Play Store. Ωραία. Αν κάνε μια εγγραφή και ένα like και ένα καμπανάκι και ένα σχόλιο για να δω ότι το είδες όλο το βίντεο. Και γράφετε intro. Οκ. Και σας βγάζει μία αυτήν και μία αυτήν. Εγώ έχω αυτήν από ό,τι βλέπετε. Και ναι, εγώ έχω αυτήν πέρα που σας είπα. Ωραία, κατεβάζετε. Δεν έχετε κατεβάσει ήδη. Ναι, επόμενη εφαρμογή που θα χρειαστεί για να βάλετε το intro σας μαζί με το βίντεο. Και είναι πάνω. Πατάτε και είναι αυτή εδώ πέρα. Οκ. Τώρα πάμε να κάνουμε το intro. Και ναι. Sorry που θα ακούσατε λίγο χάλια. Ήχους. Για αρχή εμένα μου αρέσει αυτό ρε φίλε. Μισό λεπτό. Το κατεβάζετε. Ωραία. Έχετε κατεβάσει τώρα. Θέλω να κατεβάσετε εκείνη τη κάμερα που σας έδειξα πριν και αυτήν την εφαρμογή για να κάνετε το intro. Οκ. Κοιτάξτε πως τώρα παίζει. YouTube TLOP Your αν δεν κάνω λάθος σου λέει. Και εδώ πέρα βασικά από ό,τι βλέπετε πατάτε εκεί πέρα. Πατάτε εδώ πέρα. Και ας πούμε εμένα με λένε να κάτσε τώρα επειδή να το γράψω πάλι. Το 10 και με λένε και Άλεξ, άμα δεν ξέρετε. Το έχω και Άλεξ 7 και Μπένακος κάτω από όλα 10. Κάτσε λίγο να βρω ένα ωραίο που θέλω. Και να λέγετε εδώ πέρα ξέρω εγώ πώς θέλετε να είναι. Εγώ για ας πούμε θέλω να είναι έτσι. Καταλάβατε. Και είμαι κομπλέδο. Κοιτάξτε. Όχι, μην το κατεβάζω. Όχι. And wait. Και ναι. Δεν ήθελα να το πατήσω. Hi Barbie. Hi Ken. Hi Barbie. Hi Barbie. Hi Barbie. Και ναι. Αφού έχετε γράψει το όνομά σας, βλέπετε είναι ωραία. Μετά πατάτε στον core, αν δεν κάνω λάθος, εδώ πέρα. Και σας βγάζει διάφορες ποικιλίες από το YouTube π.χ. Και ναι, κοιτάξτε. Και ας πούμε, εγώ θέλω να βάλω το subscribe. Άμα κολλάω πάρα πολύ να ξέρετε, δεν πειράζει. Και ένα like θα βάλω. Like έχουμε. Να το. Έχει διάφορα. Το TikTok το έχω κλειδωμένο. Μάλλον δεν μπορώ. Είναι με λεφτά, δεν ξέρω τι. Στο καλό. Και ναι. Εντάξει. Και ναι, π.χ. Το κάνατε, ξέρω εγώ. Και κάτσε να το δείτε. Πάτε Μπενάκος. Δεν είναι ωραίο.
Άντε να βάλω και ένα like. Θα του βάλω μία εδώ πάνω. Πάρτε το να δείτε. Ναι, αυτό θα πάει εδώ πέρα. Για να το δω. Παμ. Like. Δούμε. Φυσικά τώρα γίνεται ένα μικρούτσικο θεματάκι. Αυτό τώρα μας νομίζω κόμπλε. Και ναι, να το... Και τώρα βλέπετε κάτω έχει music, πατάτε και σας βάζει τραγούδια π.χ. ό,τι θέλετε. Θα βάλω εγώ το πιο κλασικό, ας πούμε, που είναι αυτό πέρα, όπας. Τι θες? Άστο. Χαμήλωσε πρωί. Ναι ρε φίλε, αυτό μου πάει πέρα από... Έλα, αυτή σε αφήνει. Σου λέω χαμήλωσε και βάζεις φωνή. Τζάκου! Άντε. Κοιτάξτε. Μετά πατάτε εκεί. Το κατεβάζετε. Κλαίει επειδή δεν κάθεται καλά. Έλα βάλε φωνή, για βάλε. Τη βάζει 100 τη τηλεόραση και φοβάμαι να μην μου την κάψει, sorry. Ναι. Τραβάω 7 λεπτά βίντεο. Θα βγει λίγο μικρούτσικο πιστεύω. Hi Ken. Anyway, sorry δεν μπορώ να σου πω. Ναι, άκουγα λίγο τώρα να καταλάβατε το κομμάτι που έβγαλε. Πατάτε εδώ μετά και μετά όπως μετά πατάτε music, αν δεν κάνω λάθος έτσι λέγεται, και μπαίνετε όπως no, να το. Για ας πούμε αυτό είναι που κάναμε τώρα. Οκ. Μετά δεν χρειάζεται να πατήσετε, πώς λέγεται, sorry, ξέχασα. Και μετά πάτε στην αυτήν την εφαρμογή και μισό λεπτό να δείτε. Ωραία, τραβάτε εδώ κάποια βιντεάκια και πατάτε εκεί πέρα που έχει ένα σφυρί και ένα κατσαβίδι, πώς λέγεται, κάβουρας. Και εδώ σας βγάζει τα intro. Πατάτε, πρώτα βάζετε το intro. Για ας πούμε, εγώ θα βάλω π.χ. αυτό, το βίντεο. Και μετά βάλτε ένα intro που να τελειώνει το βίντεο σας. Και πατάτε, κοιτάξτε. Και γεια σας παιδιά, από ό,τι καταλάβατε. Και μετά τελειώνουμε αυτό το intro, ξέρω εγώ.
Και ναι, αυτό ήταν το βίντεο. Σας έδειξα πώς να κάνετε intro. Μπορεί να μην σας έδειξα ότι πώς να το κάνετε από την αρχή. Κατεβάζετε, πολύ απλό είναι, κατεβάζετε δύο εφαρμογές που είναι, που είναι αυτή εδώ πέρα, μήνυμα, αυτή. Σας λέω, αυτή εδώ πέρα είναι η κάμερα, πατάτε, την κατεβάζετε και μετά κατεβάζετε και μια εφαρμογή για να είναι για intro. Και ναι, έτσι απλά βάζετε στα βίντεο σας intro. Αυτό είναι το βίντεο. Αν σας άρεσε, αφήστε μια εγγραφή και ένα like και ένα καμπανάκι. Τσάου!